Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite και πάμε να μπούμε σε... Τι να μπούμε, για να σκεφτώ. Πάμε να μπούμε Ranked Battle Royale. Επειδή δεν παίζω καθόλου και είμαι Bronze 2, πάμε να ανεβούμε. Και θα το πούμε όταν μπούμε. Γεια. Άρα παιδιά, τώρα μπαίνουμε όπως βλέπετε εδώ. Μην ξεχάσετε όλοι ένα subscribe και ένα like για να φτάσουμε τους 15 subscribers. Οπότε μην ξεχάσετε να το πατήσετε. Θα παίξουμε 2 μάτς ή ένα και θα δούμε αν θα πάρουμε θα πάρουμε Victory Royale. Θα δούμε αν θα πάμε Victory Royale, ξαναλέω. Όπως σας είπα, μην ξεχάσετε ένα follow, ένα like, ένα subscribe. Όχι follow, εντάξει, subscribe είναι. Οπότε πάμε να μπούμε στο game. Για να δούμε πού θα πέσουμε. Θα πέσουμε στις φόρες, πέφτουμε. Θα πέσουμε εκεί πέρα, όπως βλέπετε που πήγα. Και θα πούμε όταν πέσω. Ωραία παιδιά, πάμε τώρα κάτω. Είναι πολύ εδώ πέρα. Αυτό θα πάει καλά. Πρέπει να βρω golden, πρέπει να βρω big, legendary ή μήπως. Πρέπει να πάρουμε αυτό, το παίρνουμε γρήγορα. Πάρ' το. Το πήραμε. Πάρουμε και άλλα όπλα, παίρνουμε αυτές τις σφαίρες. Δεν είναι αυτό όπλα αυτές τις σφαίρες, αλλά δεν πειράζει. Δεν είναι αυτό όπλα αυτές τις σφαίρες, αλλά δεν πειράζει. Όπα παιδιά, είδαμε κάποιον. Το σκοτώσαμε, εντάξει, εύκολο. Σπίδι. Τι έκανα. Φίλε. Όπα, γιατί πηδάω όλη την ώρα, δεν ξέρω. Να πάρουμε το chest για να δούμε. Τίποτα καλό. Πίνουμε το shield. Γιατί ακούω κάποιον. Το σκοτώσαμε. Σε εύκολο kill ήτανε. Τώρα έχουμε γεμίσει σχεδόν όλο με. Όπα! Ένα καλό τσιστάκι. Να δούμε τι έχει μέσα. Αυτή την κάρτα. Και αυτό. Να πάρουμε. Πού είχε το. Όπα. Κάλεξαμε αυτό. Παίρνουμε αυτό. Το βάζουμε. Παίρνουμε και το φιού. Και πάμε στη μάχη. Έπρεπε να πάμε για αυτές τις σφαίρες. Δεν γίνεται χωρίς σφαίρες. Πάμε αυτό. Δηλαδή βαριέμαι να πηγαίνω από την πόρτα. Και τώρα πώς θα κατέβω. Όχι, εντάξει, κατέβηκα πανεύκολα. Θα δω αν έχει μπει κάποιος φίλος μου. Θα το κάνω. Όπα δεν μην ξεχάσετε να κάνετε και στον φίλο μου ένα subscribe. Το λένε Alex Gamer. Αυτό. Έχω παραλίγο παιδιά να πέσω. Ωραία. Παίρνουμε και αυτό, παίρνουμε και αυτό. Παίρνουμε και το shield. Παίρνουμε και το shield. Τελευταίο. Δεν θέλω να πάρω το όπλο επειδή έχω 2 rare και 2 αυτό. Δεν μπορώ να το πιω. Δεν με αφήνει βασικά το game. Όπα είδα ένα chest. Όχι αυτό το chest, έχει κι άλλο μεγαλύτερο chest.
δούμε τι θα τύχουμε. Τίποτα δεν τύχαμε, εντάξει. Ας πάρουμε αυτό, το αλλάζουμε για αυτό. Για όλα τα όπλα μου είναι σχεδόν το ίδιο. Ίδιο όπλο, ίδιο όπλο, ίδιο όπλο. Κάτσε, νομίζω είδα κάποιον. Ένα ανεβούμε πάνω. Ωραία παιδιά, ανεβαίνουμε. Για κάποιος το έχει πάρει, δεν το πιστεύω. Τρέχα πιο γρήγορα. Ωπα παιδιά, είναι chest. Το δείτε και εσείς νομίζω, να το chest. Μου έδωσε αυτή τη μάσκα, παιδιά. Έδωσε αυτή τη μάσκα. Είναι από τις καλύτερες μάσκες. Βρήκα καινούργιες μάσκες στο game, στο καινούργιο update και είναι τέλειες, παιδιά. Όπα. Κάτσε, μη μου πεις ότι... Ναι, παιδιά, το ξέρω αυτό. Παιδιά, πήραμε... shield, να τα πιούμε. Αλλάξουμε γι' αυτό. Ωραία. Και πάμε στη μάχη, όπως βλέπετε. Άμα να βρούμε άτομα, επειδή δεν βρίσκω πουθενά άτομα. Όπου παιδιά έρχεται ο κύκλος και δεν πρέπει να πεθάνουμε τόσο γρήγορα. Μόνο 53 άτομα. Να τρέξουμε. Όχι. Νόμιζα ότι θα είχα ένα damage, παιδιά. Πρέπει να βρω μηχανάκι αυτοκίνητο. Πρέπει να βρω ή μηχανάκι αυτοκίνητο, αλλιώς δεν θα πάει καλά αυτό το game. Έχουμε σκοτώσει τις δύο. Και δεν βρίσκουμε κάποιον άλλον. Ωραία παιδιά, το σταμάτησα λίγο. Δεν το είδα, έκανα ένα kill πάντως. Αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε το game. Όπα, πρέπει να κατεβούμε το zipline. Να πάμε στην άλλη πλευρά. Και αυτό το zipline. Ωραία, το... Γιατί πάει όλη την ώρα από εκεί. Ωραία, πάμε εδώ πέρα για να βρούμε όλα εκεί πέρα τα... όπως λέγεται σπαράτς, νομίζω. Γρήγορα. Ωραία, λέγεται παιδιά το κλίμα, έχει το κλίμα γρήγορα. Δεν πάρουμε αυτό. Ω παιδιά, πήραμε κατάνα, αλλά δεν ξέρω αν τη χρειαζόμαστε, γιατί θα την πάρουμε. Παιδιά, άτομα. Ωραία παιδιά, χτίζουμε. Γρήγορα, γέμισε. Όντως ρε φίλε, νάτος. Τον σκοτώσαμε. Ωραία, εντάξει, ζω ακόμα, ευτυχώς. Γεια, βρήκαμε Legendary. Μυθική είναι Legendary. Δεν το έχει. Legendary είναι. Δηλαδή, έχω πολύ καιρό να παίξω Fortnite και τα ξεχνάω πολλές φορές. Βάζουμε λίγο shield. Το ξαναπαίρνουμε και φεύγουμε, επειδή πρέπει να φύγουμε. Γιατί πρέπει να βρούμε αυτοκίνητο για να φύγουμε. Μόλις μου έβγαλε ότι έρχεται ο κύκλος, οπότε πρέπει να τρέξουμε. Και πρέπει να πάρω shield. Ω, παιδιά, αυτοκίνητο επιτέλους. Αυτοκίνητο.
Από εκεί. Ωραία, πάμε από εδώ. Νομίζω. Ναι, πάμε από εδώ. Μόλις τώρα πέρασα σύντελα. Τώρα να ξανα... Όπα, άτομο, το είδατε κι εσείς. Ω, δεν το περίμενε. Τον σκοτώσανε. Πάει κι αυτός. Τώρα χρειάζομαι shield. Θα βγάλω για λίγο αυτό. Όπα. Από παιδιά πηδήξαμε. Πρέπει να πάρουμε τσεστάκι. Και έχει τίποτα. Παίρνουμε τις σφαίρες, δεν μπορούμε να τις πάρουμε. Πήγε το αυτοκίνητο πάνω του. Πρέπει να τρέξουμε, πρέπει να πάμε να φύγουμε από εδώ. Είναι εδώ το τρένο. Όχι, παιδιά, πρέπει να φύγουμε, πρέπει να πάμε προς τα εδώ. Ω, μηχανή. Επειδή, παιδιά, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ μηχανές στο φόνι, οπότε θέλω μία, οπότε... Ωραία, τον πετύχαμε, τον βγάλαμε λίγο. Πού το άνατος. Όχι, παιδιά, πεθάναμε. Με σκότωσε, παιδιά, με mythic. Δεν πειράζει. Ωραία, πόσο πήγαμε. Από bronze 2, bronze 3. Bronze 3, 57%. Οκ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, ένα like, ένα subscribe. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!